Το Σάββατο 16 Αυγούστου, ο γνωστός φαρμακοποιός της παροικίας μας, ο κύριος Μιχάλης Προυσαλίδης, προσκάλεσε το κοινό στα επίσημα εγγένεια του φαρμακείου Guardian στο 260 Kennedy Road μεταξύ Ellesmere και Lawrence, όπου πρόσφερε στους παρευρισκόμενους νόστιμους μεζέδες. Οι φίλοι τηλεθεατές θα παρακολουθήσουν σκηνές από τα εγγένεια και θα ακούσουν, όπως και οι ακροατές μας, δηλώσεις των παρευρισκόμενων και των διοργανωτών. Περνάμε λοιπόν να δούμε τα επίσημα εγγένεια του φαρμακείου Guardian του κύριου Μιχάλη Προυσαλίδη και να το ευχηθούμε με τη σειρά μας καλή επιτυχία. Καλές δουλειές. Έτσι, καλές δουλειές να έχει. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, φίλοι και φίλες. Σάββατο 16 Αυγούστου και βρισκόμαστε στα εγγένεια του φαρμακείου Guardian στο 1260 Kennedy Road του κυρίου Μιχάλη Προυσαλίδη. Καλησπέρα σας κύριε Προυσαλίδη, καλές δουλειές, να έχετε κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ, χαρά μας. Βλέπουμε πολύ κόσμο σήμερα να έχει συγκεντρωθεί και η αλήθεια είναι ότι δυσκολευόμαστε να βρούμε και το κατάλληλο χρόνο για να πούμε δύο κουβέντες για τους τηλεθεατές. Έτσι, σήμερα είμαστε στο full, όλοι έχουν έρθει. Οι διαφημίσεις που κάναμε έχουν τέτοια θετική ανταπόκριση από το κοινό που είμαστε καταενθουσιασμένοι. Εκπέμπετε και εσείς θετική ενέργεια βέβαια και αυτό είναι πολύ σημαντικό για κάποιον να σας εμπιστευτεί και να έρθει στο φαρμακείο σας. Να μπορούμε να πούμε έτσι εν περιλήψη, γιατί τα είχαμε πει περισσότερο αναλυτικά πρόσφατα, να πούμε εν περιλήψη τις υπηρεσίες που προσφέρετε στο κοινό, στους πελάτες σας. Βέβαια, είμαστε full line φαρμακείο, δηλαδή έχουμε τα πάντα που μπορούμε εδώ. Διαθέτουμε άφθονο πάρκινγκ, όχι σήμερα είναι γεμάτα, αλλά παρόλα αυτά στο δρόμο μπορέσαμε να σταθμεύσουμε. Βέβαια και σήμερα μάλιστα με τόσο κόσμο πάλι ο κόσμος βρίσκει κάπου να αφήσει το αυτοκίνητο. Έχουμε δωρεάν διανομή των φαρμάκων στο σπίτι του καθενός, διαθέτουμε 10% έκπτωση στους υπερήλικες και την τελευταία Τετάρτη του μηνός είναι 20% στο Seniors Day. Έχουμε κάλτσες για φλεβίτη, έχουμε άλλα ορθοπαιδικά είδη, βιταμίνες, σιρόπια, ό,τι μπορεί να φανταστεί κανείς. Και το να μεταφέρει κανείς τις συνταγές του που τις παίρνει αλλού σε εμάς είναι πάρα πολύ εύκολο. Χρειαζόμαστε απλώς κάποια στοιχεία, λίγο να συζητήσουμε με το άτομο και εμείς κανονίζουμε με τα άλλα φαρμακεία ή τον γιατρό ό,τι χρειάζεται για να μπορούμε να κάνουμε το καλύτερο για το κοινό. Βλέπουμε όμως ότι έχετε και την αγάπη του κοινού και είδαμε προηγουμένως ότι έρχονταν αρκετοί πελάτες και ρωτούσαν προσωπικά εσάς κάποιες συμβουλές για κάποια προβλήματα που είχαν. Ναι, δηλαδή αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να μπούμε μέσα στο πρόβλημα του άλλου, να καταλάβουμε πού βρίσκεται, ποια είναι η δική του η κατάσταση και να μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη δική μας την τέχνη, το επάγγελμά μας στο καλύτερο βαθμό, έτσι ώστε το πιο θετικό αποτέλεσμα να έρθει στη ζωή του συνάνθρωπου μας. Κύριε Προυσαλίδη, πραγματικά ευχόμαστε για άλλη μια φορά καλές δουλειές, καλή επιτυχία και πραγματικά αυτό που εισπράττουμε σήμερα από τον κόσμο είναι μια πολύ μεγάλη ικανοποίηση για ένα οικείο περιβάλλον στο οποίο βρίσκονται. Ναι, πραγματικά εμείς είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι για το γεγονός αυτό και δοξάζουμε το Θεό που μας έχει δώσει κάποιες ικανότητες να μπορούμε να τις προσφέρουμε στην υπηρεσία των άλλων. Η φιλοξενία σας είναι πάντως παντού σε όλα τα επίπεδα. Λοιπόν, να πάμε να ρίξουμε μια ματιά και στο φαρμακείο, να δούμε τι έχετε, να δούμε τι γίνεται έξω και με το μπάρμπεκιου, γιατί κόσμος πάλι έξω, μυρωδιές κτλ. Και να αφήσουμε και εσάς να κάνετε τη δουλειά σας, γιατί πραγματικά σήμερα είστε πνιγμένος. Μαζευτεί στη σειρά και περιμένουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρισκόσαστε στα εγγένεια του φαρμακείου Guardian, του κυρίου Μιχάλη Προυσαλίδη και έχετε να πείτε δύο λόγια για τις υπηρεσίες που προσφέρονται εδώ στο φαρμακείο. Μάλιστα. Πολύ μου αρέσει αυτό το φαρμακείο διότι ο φαρμακοποιός, ό,τι και να του παραγγείλω, έχω εμπιστοσύνη ότι θα μου το στείλει αυτό και στην ώρα του. Και κατά τα άλλα, δεν ξέρω, είναι
Είμαι ευχαριστημένη. Αυτό είναι το κυριότερο. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Με μία κουβέντα τα είπατε όλα. Ναι. Έτσι, ευχαριστώ πολύ. Καλός φαρμακοποιός, ο οποίος ο ελληνισμός τον αγαπάει και τον εύχομαι καλές δουλειές και ό,τι επιθυμεί. Ευχαριστώ. Τον ξέρω τον Μιχάλη πολλά χρόνια, τους γονείς του επίσης. Είναι πάρα πολύ καλός άνθρωπος, καλός φαρμακοποιός και χρήσιμος για την κοινωνία, για όλους μας. Σήμερα είναι μία μέρα ευχάριστη. Το φαρμακείο έχει πάρα πολλά προϊόντα, ωραία προϊόντα, με καλή εξυπηρέτηση. Το λέω αυτό διότι είμαι και πελάτης. Η ομορφιά είναι και έξω από εδώ που έχουν και το barbecue, έχουν ωραία φαγητά και η χαρά όλων μας είναι που βρισκόμεθα σε ένα τέτοιο ωραίο περιβάλλον. Αυτά ήθελα να πω και καλή πρόοδο για αυτή την επιχείρηση. Ήρθαμε εδώ για να δούμε τον πατριώτη μας και να τον προτιμήσουμε, να πάρουμε συνταγές, να πάρουμε τα φάρμακα, να πάρουμε Σας χρειάζεται φαρμακοποιός ακόμη. Εδώ και είναι και δικό μας άνθρωπος που πρέπει να τον υποστηρίξουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολύ ευχαριστημένοι, πολύ ικανοποιημένοι από τους κυρίους που έχουν το φαρμακείο αυτό. Πολύ γνωστοί μας άνθρωποι, καλοί. Είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Τον κύριο Μπρούσελ τον ξέρω αρκετά χρόνια και ο σύζυγός μου τον ήξερε, ο οποίος μας άφησε. Είναι πολύ καλό παιδί, εξαιρετικός κύριος και εξαιρετικός businessman. Είμαι πολύ ευχαριστημένη, όλη η οικογένειά μου και φίλους έχω στείλει, έρχονται εδώ. Είναι εξαιρετικό παιδί, όλη η οικογένεια και η σύζυγός του και οι γονείς όλοι είναι εξαιρετικοί. Εύχομαι να έχει καλές δουλειές και ό,τι επιθυμεί. Δεν είναι μόνο το φαρμακείο που μου αρέσει, αλλά και οι άνθρωποι εδώ που σε χαιρετάνε με ένα χαμόγελο, που είναι πρόθυμοι να σε εξυπηρετήσουν, να σε βοηθήσουν και βρίσκω ό,τι χρειάζομαι. Να σκεφτείτε ότι μένουμε στην Οτάβα και μαζεύω όλες τις ανάγκες μου που έχω σχετικά με το φαρμακείο και όταν έρχομαι στο Τορόντο τα ψωνίζω όλα από εδώ, γιατί σας είπα και οι άνθρωποι μου αρέσουν, αλλά και το φαρμακείο, η εξυπηρέτηση, το σέρβις, όλα είναι πρώτα, πάρα πολύ ωραία. Από την Οτάβα δηλαδή εξυπηρετήσετε εδώ στο Τορόντο. Ναι, και να σκεφτείτε, πρόσφατα ο άντρας μου είχε μια εγχείρηση στο νοσοκομείο και του ζήτησα να δώσει την διεύθυνση, το όνομα κάποιου φαρμακοποιού και έδωσε αυτό, του Μιχάλη του Προυσαλίδη. Και όταν τέλειωσε η επέμβαση έπρεπε να του δώσουν κάποια αντιβιωτικά και λέει, λένε στο Τορόντο είναι το φαρμακείο σου. Λέει, αν αυτά είναι επίγοντα, δώστε τα μου να τα πάρω από εδώ, γιατί δεν θα πάω αμέσως τώρα στο Τορόντο. Αλλά βασικά από εδώ τα παίρνουμε ό,τι χρειαζόμαστε, μόνο τα έκτακτα τα τακτοποιούμε εκεί στην Οτάβα. Ο κύριος Δαβίδ είναι φίλος του κυρίου Προυσαλίδη, σήμερα ήρθε για τα εγγένεια για να τον βοηθήσει και θα μας πει δύο λόγια. Χαιρόμαστε που είμαστε εδώ, βλέπουμε τον κόσμο εδώ, έχει ένα πολύ ωραίο μαγαζί ο φίλος μου ο Μιχάλης, όποιος χρειάζεται διάφορα φάρμακα το ένα το άλλο σχετικά με φαρμακείο να έρθει, είναι πολύ ωραίο μαγαζί, να το επισκεφτείτε. Βλέπω ότι κερνάτε και καφέ. Έχουμε και καφέ, Starbucks, ναι, έχουμε, ναι, και διάφορα άλλα. Και προϊόντα από την Ελλάδα, σοκολάτες, το ένα το άλλο, ναι, αυτά, έχουμε διάφορα. Ήρθαμε να χαιρετήσουμε τον Μιχάλη Προυσαλίδη που είναι φίλος μας και αγαπητός και οι γονείς του φίλοι μας και ήρθαμε εδώ πέρα να τους ευχηθούμε να έχουν υγεία και καλή δουλειά και όλους τους Έλληνες ο Θεός να τους ευλογήσει. Ευχαριστώ. Με λένε Γιώργο και είμαι ο γιος του Μιχάλη Προυσαλίδη, ο φαρμακοποιός στο φαρμακείο αυτό. Αυτό το φαρμακείο το λένε φαρμακείο επειδή όταν θέλεις φαρμακείο πηγαίνεις στο φαρμακείο. Και αυτό είναι το φαρμακείο. Το φαρμακείο Guardian. So, είναι μεγάλο φαρμακείο. Το ανοίξαμε όταν ανοίξαμε τον Δεκέμβριο και έχουμε πολλή πελατεία. Και ευχές για το φαρμακείο θέλω να γίνει και πιο μεγάλο στην πελατεία και σε πόσο μεγάλο είναι. Και τώρα που έχουμε το grand opening έξω, έχουμε μπαλόνια, face painting, όλα αυτά. Και να έρθετε
να έχετε barbecue, έχουμε hamburgers, hot dogs, σουβλάκι, έχουμε καλαμπόκι, έχουμε όλα αυτά. Να έρθετε. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι ο επιχειρηματίας γεννιέται, το επικοινωνιακό χάρισμα φαίνεται και μάλλον ο κύριος Μιχάλης Προυσαλίδης έχει έτοιμο τον διάδοχο, εκείνον που θα το διαδεχτεί στο φαρμακείο και θα αναλάβει την επιχείρηση. Αυτό θα κάνεις? Μπορεί να το κάνω, μπορεί όχι, δεν ξέρω. Ό,τι γίνει, θα γίνει. Όπως να είναι, πάντως θα βοηθάς τον μπαμπά. Ναι. Μπράβο Γιώργο, συγχαρητήρια και για τα ελληνικά σου. Ευχαριστώ. Καλωρίζικο το φαρμακείο και σε εσάς καλή δουλειά και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από το σταθμό που το έχετε. Γεια σας.